Φίλοι και φίλες του Smoking, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Smoke Fruit Ninja. Στο σημερινό μας επεισόδιο θα δούμε το πεπόνι. Το πεπόνι μας είναι ένα είδος πεπόνιου. Pineapple, apple. Φίλοι και φίλες του Smoking, καλώς ορίσατε σε έναν ακόμα επεισόδιο του Smoked Fruit Ninja. Στο σημερινό μας επεισόδιο θα δούμε το πεπόνι και συγκεκριμένα το καναρίνι. Το καναρίνι είναι ένα είδος πεπονιού, το οποίο χαρακτηρίζεται από το έντονο κίτρινο του χρώμα και ο λόγος που το επέλεξα το συγκεκριμένο πεπόνι είναι λόγω του ότι ο φλοιός του είναι πιο σκληρός σε σύγκριση με τα άλλα είδη πεπονιού και λόγω του ότι εμείς σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε τα heat management μας πάνω ακριβώς των φλοιών, χρειαζόμαστε ένα φρούτο το οποίο έχει αρκετά σκληρό φλοιό, έτσι ώστε να μην μας καταστρέψει εντελώς το φρούτο. Τα πεπόνια γενικά, λόγω του ότι είναι μεγάλα φρούτα, μας επιτρέπουν να τα χρησιμοποιήσουμε με διαφορετικούς τρόπους. Στο σημερινό μας επεισόδιο θα χρησιμοποιήσουμε το πεπόνι μας sideways και θα χρησιμοποιήσουμε δύο heat management έτσι ώστε να αξιοποιήσουμε πλήρως το πεπόνι μας. Λοιπόν, ξεκινούμε όπως είπαμε κάνοντας δύο κοιλότητες στο πάνω μέρος του πεπονιού. Καταρχάς, με αυτό το εργαλείο ανοίγουμε δύο τρύπες εκεί που θέλουμε να είναι οι κοιλότητες μας πάνω στο φρούτο. Το πεπόνι μας έχει μια κοιλότητα φυσική από μέσα, η οποία θα την αξιοποιήσουμε, θα σας πω αργότερα πώς να την αξιοποιήσουμε. Λοιπόν, βγάζουμε τις δύο μας τις τρύπες. Και στη συνέχεια, με τη χρήση ενός μικρού μαχαιριού, συγκεκριμένα αυτό το εργαλείο, αυτό το μαχαιράκι είναι η πεταλούδα, ονομάζεται πεταλούδα και μας βοηθά να ανοίγουμε πιο εύκολα τις κοιλότητες μας. Λοιπόν, ξεκινούμε με την πρώτη μας κοιλότητα. Ξεκινώντας, έχουμε αυτά τα δύο τα ματάκια. Παίρνουμε το μαχαιράκι μας, κάνουμε κυκλικές κινήσεις, έτσι ώστε να ανοίξουμε την κοιλότητα μας για να μπει μέσα καπνός. Η διάμετρος της κοιλότητας μας πρέπει να είναι περίπου 7 με 7,5 εκατοστόμετρα. Εάν δεν είσαστε σίγουροι πόσα είναι αυτά, χρησιμοποιήστε το heat management που χρησιμοποιάτε ως οδηγό για να κάνετε την κοιλότητά σας. Ανοίγουμε περισσότερο την κοιλότητα μας. Χρησιμοποιείτε το heat management σας, όπως είπα, ως οδηγό για να κάνετε μια καλή κοιλότητα. Μια χαρά. Με τον ίδιο τρόπο θα κάνουμε και τη δεύτερη μας κοιλότητα. Καταλαβαίνω ότι όσοι από εσάς το προσπαθούν αυτό για πρώτη φορά, είναι λογικό να μην το καταφέρουν από την πρώτη. Εσείς μπορείτε να κάνετε κάποιες δοκιμές και να είστε προσεκτικοί όταν κάνετε την κοιλότητά σας, έτσι ώστε να μην ξεφύγετε από τη διάμετρο του heat management σας. Συνεχίζουμε να κάνουμε τη δεύτερη μας κοιλότητα με τον ίδιο τρόπο. Κυκλικές προσεκτικές κινήσεις. Και όπως είπα, χρησιμοποιήστε το heat management σας ως οδηγό για να κάνετε σωστά την κοιλότητα. Σε φρούτα όπου η επιφάνεια τους δεν είναι ευθεία και έχουν μία καμπύλη, είναι πιο δύσκολο να εφαρμόσετε το heat management σας έτσι ώστε να μην υπάρχουν διαρροές. Εσείς προσαρμόστε το χείλος της κοιλότητας που φτιάχνετε πάνω στο heat management σας.
κοιλότητα αυτή είναι έτοιμη και πάμε τώρα να δείξουμε πώς προχωρούμε για την παρασκευή του καναρινιού μας. Όπως βλέπετε, το καναρίνι μας έχει μια φυσική κοιλότητα μέσα στη μέση, όπως σχεδόν όλα τα πεπόνια. Μέσα στην κοιλότητα υπάρχουν αρκετά κουκούτσια, τα περισσότερα θα τα αφαιρέσουμε. Σίγουρα δεν είναι δυνατόν να αφαιρεθούν όλα, γιατί είναι δύσκολο και είναι πάρα πολλά, όντως είναι πάρα πολλά. Προσπαθείτε να βγάλετε όσα περισσότερα μπορείτε και όσα και να αφήσετε, και να δοκούν γεύση και να επηρεάσουν τον καπνό σας, ο οποίος θα περνά μέσα από τα κουκούτσια, τα ζουμιά και ό,τι άλλο έχουμε μέσα στην κοιλότητα. Λοιπόν, αφού αφαιρέσουμε τα κουκούτσια μας από μέσα, αναποδογυρίζουμε το φρούτο μας και με αυτό το εργαλείο, μέσα στη μέση περίπου, βγάζουμε μία τρύπα. Κάπως έτσι. Η τρύπα αυτή θα ενωθεί με το πόρ του ναργιλέ σας πάνω ψηλά. Λοιπόν, όπως είπα, αφαιρέστε τα κουκούτσια από μέσα. Εντάξει, είναι πάρα πολλά. Προσπαθήστε με το χέρι σας. Να έχετε έναν κάλαθο δίπλα σας, γιατί να γίνει χαμός. Οπωσδήποτε, πριν να βάλουμε τον καπνό μας μέσα, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε χαρτομάντιλα, να στεγνώσουμε και τα χέρια μας και το δωμάτιο δίπλα μας, αφού έγινε όλο χτυζόν, αλλά και τις κοιλότητες του καναρινιού μας. Στεγνώστε αρκετά καλά το καναρίνι σας. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο θα χρησιμοποιήσουμε οδοντογλυφίδες, τις οποίες θα βάλουμε στο κάτω μέρος της κοιλότητας, που θα μπει ο καπνός, έτσι ώστε να συγκρατήσει τον καπνό μας μέσα στην κοιλότητα που θα καπνίσουμε. Σε αυτό το σημείο, επειδή το άνοιγμα της κοιλότητας μας είναι αρκετά πιο μεγάλο σε σύγκριση με τα άλλα fruit bowls, θα χρειαστούμε περισσότερες οδοντογλυφίδες. Εάν πιστεύετε ότι είναι πάρα πολύ διαδικασία να γεμίσετε όλο το άνοιγμα οδοντογλυφίδες, μπορεί να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε άλλο, από screen σε αθυμόκολλαν, σε τελούιν. Εγώ αποφεύγω να χρησιμοποιώ οτιδήποτε μεταλλικό μέσα στην κοιλότητα, γιατί στην ουσία θα χαλάσει την κοιλότητα μας και τα τυχώματα του φρούτου. Λοιπόν, πριν να βάλετε στις οδοντογλυφίδες σας και στις δύο κοιλότητες, από ό,τι βλέπετε μέσα υπάρχει μια φυσική κοιλότητα, η οποία μπορείτε να αξιοποιήσετε με διαφορετικών τρόπων. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε δύο φιλαράκια φρέσκας μέντας, τα οποία θα τοποθετήσουμε προσεκτικά μέσα στην κοιλότητα μας, για να μην χαλάσουμε το airflow μας. Προσπαθήστε να μην κλείσετε τις τρύπες. Ο καπνός θα περνά ανάμεσα από τα φύλλα, θα μας δώσει μια πιο δροσερό καπνίσμα.
Όπως είπα, είναι δική σας επιλογή εάν θα χρησιμοποιήσετε οδοντογλυφίδες για να δημιουργήσετε φράγμα. Πάμε για τη δεύτερη μας κοιλότητα. Εάν κάποιοι ανησυχούν ότι οι οδοντογλυφίδες θα καούν και θα καπνίζει καμένο ξύλο, να τοποθετήσετε τις οδοντογλυφίδες σας χαμηλά στην κοιλότητα, μακριά από τη θερμότητα του heat management σας, για να αποφύγετε όποιες δυσάρεστες καταστάσεις. Εάν σκοπεύετε να τοποθετήσετε aluminium foil, ασημόκολλα δηλαδή μέσα στην κοιλότητα σας και να βγάλετε τρύπες μέσα στην ασημόκολλα, καλύτερα μην μπείτε στον κόπο να κάνετε πεπόνιν ή οποιοδήποτε fruit bowl, καλύτερα χρησιμοποιήστε ασημόκολλα ως bowl. Ο λόγος που κάνουμε σήμερα melon head είναι για να απολαύσουμε τη διάρκεια μπουδιά των φρούτων και τη γεύση που διούν τα τυχώματα στην κοιλότητά μας. Λοιπόν, οι οδοντογλυφίδες μας είναι πλέον έτοιμες. Θα έχουμε δύο ματάκια που με τις οδοντογλυφίδες φέρνουν εγώ στα μάτια της μούγιας και θα τοποθετήσουμε τον καπνό μας μέσα. Σήμερα ο καπνός που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένα μίξ το οποίο προσφέρει το Vendor Cafe στη Μακαρίου. Ένα μυστικό μίξ, δεν θα σας πούμε σήμερα τι έχει μέσα το μίξ μας. Μπορείτε να πάτε ήδη να το δοκιμάσετε στο Vendor Cafe στη Λευκοσία και πάνε να τοποθετήσουμε μέσα στις κοιλότητες μας στον καπνό. Κόβουμε λίγο τον καπνό μας. Ανάλογα με τις προτιμήσεις σας μπορείτε να επιλέξετε να μην τον κόψετε τον καπνό. Εξαρτάται από τον brand που χρησιμοποιείτε, από τα φύλλα, πόσο μεγάλα φύλλα έχει μέσα ο καπνός σας. Λοιπόν, όπως και στα άλλα φρούτα, λόγω του ότι μπαίνει περισσότερος καπνός μέσα, συστήνω να χρησιμοποιείτε ένα fluff pad, έτσι ώστε να μην έχετε ένα restricted τράβηγμα, δηλαδή να έχετε ένα πιο ανοιχτό τράβηγμα. Λοιπόν, για το fluff pack μας παίρνουμε τον καπνό και τον αφήνουμε σιγά σιγά από ψηλά να πέσει μέσα στην κοιλότητα μας. Τοποθετήστε καπνό μέχρι ψηλά στο χείλος της κοιλότητας μας. Στη συνέχεια με μία οδοντογλυφίδα ανοίξτε μία μικρή οπή μέσα στη μέση του pack μας για να βελτιώσουμε το airflow μας. Δεν χρειάζεται να είναι μεγάλη τρύπα, να βλέπετε τις οδοντογλυφίδες των πάτων της κοιλότητας. Το πεπόνι μας είναι τώρα έτοιμο. Θα το πετύσουμε πάνω στον αργυλέ μας. Βεβαιωθείτε ότι κάθεται ευθείαν πάνω στον αργυλέ. Τώρα θα τοποθετήσουμε πάνω τα heat management μας. Θα μας τα φέρει το κρού μας. Στο πολύ. Τα Kaya Block τα έχουμε κάνει ήδη preheat, έτσι ώστε μόλις τα τοποθετήσουμε πάνω στο πεπόνι μας, η θερμότητα να δέσει με την φλούδα του φρούτου και να σταθεροποιηθεί καλά. Πιέστε το λίγο να σταθεροποιηθεί καλά.
Τοποθετούμε τα καλύμματα πάνω. Να βάλουμε και το λάστιχο μας. Όπως βλέπετε, το fruit bowl μας μοιάζει κάτι σαν yellow submarine. Γι' αυτόν τον λόγο θα το ονομάσουμε yellow submarine. Μέχρι να ετοιμαστεί η θερμότητα και να είναι έτοιμο για κάπνισμα, να παίξουμε λίγο. Πάμε και στο ματούιδα με έτσι σχέδιο. Λοιπόν, και αυτό είναι το yellow submarine μας. Το κίτρινο μας υποβρύχιο. Για να δούμε πώς καπνίζει. Αμέσως νιώθουμε τη γεύση που δίνει η μέντα που έχουμε τοποθετήσει μέσα στην κοιλότητα μας. Όσο περνάει η ώρα, τα heat management σας θα πάρουν περισσότερη θερμότητα και έτσι ο καπνός σας και τα σύννεφα θα είναι πιο πυκνά. Το yellow submarine μας δίνει μια γεύση πεπονιού, ελάχιστη, όχι σαν το πορτοκάλι, το λεμόνι ή τα υπόλοιπα εσπεριδοειδή. Λόγω του ότι είναι πάνω στη φλούδα, τα heat management σας θα καθαριστούν σχετικά εύκολα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσετε. Το μέλλον είναι ένα φρούτο το οποίο εσείς ήδη στα comments σας σε προηγούμενα βίντεο ζητήσατε. Συνεχίστε να ζητάτε περισσότερα φρούτα τα οποία θέλετε να δείτε. Αφήστε τα comments σας με τη γνώμη σας κάτω στο βίντεο. In Smogo.